όπως είπα και στην αρχή της εκπομπής, έχουμε δυστυχώς από έναν άνεργο. Σας το είχαμε πει για την ανεργία. 19,6 εκατομμύρια. Στους 10 νέους. Απέναντι στο πρόβλημα της ανεργίας. Στην Ελλάδα υποφέρουμε από την ανεργία. Στατιστική ανεργία. Στην ανεργία. Τόσο πολύ ανεργία. Η ανεργία. Λύσουμε το πρόβλημα της ανεργίας. Η ανεργία δεν αντιμετωπίζεται. Αντιμετωπίζεται με την ανάπτυξη. Με την απειλή της απόλυσης. Συμπίεσε το εργατικό κόστος. Τσακίζοντας τα εργασιακά δικαιώματα. Η μείωση των μισθών. Κατώτατος μισθός. Μαζικές απολύσεις. Ταμείο ανεργίας. Τέτοια ποσοστά. Ποσοστό ανεργίας. 32%. 34%. 41%. 65%. 26,6%. 100%. 100%. 100%. 100%.